Κυρώνεται αρχικά η Συμφωνία Συνεργασίας στον τομέα του αθλητισμού μεταξύ της Ελληνικής Δημοκρατίας και του Βασιλείου της Σαουδικής Αραβίας, η οποία υπογράφει στην Αθήνα στις 26 Ιουλίου του 2022. Προκύπτει εύλογα το ερώτημα για ποιο λόγο η εν λόγω συμφωνία σχεδόν 3 χρόνια μετά την υπογραφή της εισάγεται τώρα προς κύρωση. Ας μην ξεχνούμε βέβαια ότι μιλάμε για ένα κράτος ακραίου συντηρητισμού που το χαρακτηρίζουν η θρησκευτική μυσαλλοδοξία και η απαγόρευση των ελευθεριών των κατοίκων της, ιδίως των γυναικών. Γίνεται αναφορά σε ανταλλαγή υλικού και σχετικών εγγράφων. Ποια ακριβώς έγγραφα προβλέπεται να ανταλλαγούν? Υπάρχουν όρια και προδιαγραφές? Και αν ναι, γιατί δεν αναφέρονται? Ο αθλητισμός είναι προέκταση του πολιτισμού και της συλλογικής μας ταυτότητας. Γι' αυτό χρειάζονται συγκεκριμένες δεσμεύσεις και μηχανισμοί αξιολόγησης πριν προχωρήσουμε σε κύρωση. Απαριθμούνται πολλαπλές μορφές συνεργασίας, από ανταλλαγές τεχνικών γνώσεων και προπονητικού δυναμικού έως ζητήματα διακυβέρνησης και καταπολέμησης του ντόπινγκ. Η Ελλάδα, ως γενέτειρα του δημοκρατικού αθλητικού πνεύματος, καλείται να συνεργαστεί με μια χώρα στην οποία εξακολουθούν να υφίστανται σοβαρές διακρίσεις. Προβλέπει επίσης την ανταλλαγή αποστολών με διαμοιρασμό εξόδων. Η χώρα φιλοξενίας αναλαμβάνει τις τοπικές μετακινήσεις, η επισκέπτρια τις διεθνείς. Όμως, ποιος θα καλύπτει αυτά τα έξοδα στην πράξη όταν στην Ελλάδα υπάρχουν αθλητικά σωματεία που με τα βίας επιβιώνουν? Με ποια κριτήρια επιλέγονται οι συμμετέχοντες? Υπάρχει πρόβλεψη ελέγχου του κόστους? Απαιτείται απόλυτη διαφάνεια, διαφορετικά το βάρος θα πέσει πάλι στον Έλληνα φορολογούμενο. Ορίζεται ότι οι συναντήσεις των εκπροσώπων θα γίνονται εναλλάξ στις 2 χώρες όταν αυτό κριθεί αναγκαίο. Ποιος καθορίζει τι είναι αναγκαίο? Με ποια διαδικασία και ποια κριτήρια? Ποιος θα παρακολουθεί την ουσία και την αποτελεσματικότητα αυτών των συναντήσεων? Οι διμερείς επαφές οφείλουν να εξυπηρετούν τον εθνικό στόχο, όχι να μετατραπούν σε ακριβές ανούσιες δημόσιες σχέσεις. Αναφέρεται ότι η συμφωνία αποτελεί γενικό πλαίσιο συνεργασίας. Τι σημαίνει όμως γενικό πλαίσιο χωρίς συγκεκριμένες παραμέτρους, δεσμεύσεις ή μεθόδους ελέγχου? Πώς θα διασφαλιστεί ο κοινοβουλευτικός έλεγχος? Η απουσία σαφών όρων μπορεί να οδηγήσει σε αυθαίρετες ενέργειες και σε πλήρη αδιαφάνεια. Προβλέπεται πως τυχόν διαφωνίες θα επιλύονται με φιλικές διαβουλεύσεις. Πώς διασφαλίζουμε ότι δεν θα τεθούν σε δεύτερη μοίρα τα εθνικά μας συμφέροντα? Η επίλυση διαφορών πρέπει να είναι ξεκάθαρη, με θεσμικές εγγυήσεις και δημοκρατικό έλεγχο. Γενικά είναι μια συνεργασία χωρίς συγκεκριμένα κριτήρια. Κάνει λόγο για ανταλλαγές αποστολών και συναντήσεις εναλλάξ τη στιγμή που ο ελληνικός αθλητισμός υποχρηματοδοτείται. Η Σαουδική Αραβία βλέπει τον αθλητισμό ως έναν τρόπο να επαναπενδύσει τα έσοδα από το πετρέλαιο και να ενισχύσει τις μεταρρυθμίσεις, δημιουργώντας μια μεγαλύτερη βιομηχανία υπηρεσιών και ενισχύοντας τον τουρισμό. Πρόκειται για μια συμφωνία που περιέχει γενικόλογες προβλέψεις, ασάφειες, χωρίς κοστολόγηση και κριτήρια. Το θέμα είναι να γίνονται συμφωνίες με σαφές εθνικό όφελος. Την ίδια στιγμή, η Μονή Σινά, ένα από τα αρχαιότερα σύμβολα της Ορθοδοξίας, παραμένει εκτεθειμένη στα χέρια φανατικών Ισλαμιστών χωρίς ουσιαστική παρέμβαση από την ελληνική κυβέρνηση. Αυτό είναι αδιανόητο. Η προστασία της ορθόδοξης κληρονομιάς μας δεν μπορεί να αφήνεται στην τύχη της. Η κύρωση μιας τέτοιας συμφωνίας χωρίς ασφαλιστικές δικλείδες, μηχανισμούς παρακολούθησης και ξεκάθαρη στρατηγική εγείρει σοβαρά ερωτήματα και ανησυχίες. Ο αθλητισμός για εμάς είναι αξία και πολιτισμικό θεμέλιο. Δεν πρέπει να μετατραπεί σε πεδίο ανεξέλεγκτης εξωτερικής πολιτικής χωρίς λογοδοσία. Καλούμαστε επίσης να κυρώσουμε το νέο πρωτόκολλο αθλητικής συνεργασίας με την Τουρκία, το οποίο υπεγράφει στα τέλη του 2023. Αναρωτιόμαστε, πιστεύετε πραγματικά ότι μια χώρα η οποία παραβιάζει σε καθημερινή βάση τον ελληνικό εναέριο χώρο, που αμφισβητεί την εθνική μας κυριαρχία, που εργαλοποιεί διεθνείς συνθήκες προς όφελός της, μπορεί να σταθεί ως πρεσβευτής της ελληνικής εκεχηρίας?
Μπορούμε να μιλάμε για αθλητική φιλία όταν η ίδια η Τουρκία έχει κατ' επανάληψη χρησιμοποιήσει τον αθλητισμό ως όχημα προβολής εθνικιστικών, ακόμα και επετακτικών αφηγήσεων? Σταθερά και μεθοδικά η Τουρκία συνεχίζει τις προκλητικές ενέργειες, στέλνοντας σύμφωνα με χθεσινά δημοσιεύματα κατασκοπευτικά αεροσκάφη στο Αιγαίο και δεσμεύοντας περιοχές στην καρδιά του αρχιπελάγους για ασκήσεις. Η κίνηση αυτή επιβεβαιώνει την απόφαση της Τουρκίας να ασκεί πλήρη έλεγχο στο Αιγαίο μέχρι τον 26ο μεσημβρινό, πιστή στο δόγμα της γαλάζιας πατρίδας. Η διατύπωση περί κοινής παρουσίασης και κοινής προετοιμασίας σε διεθνείς αθλητικούς οργανισμούς προκαλεί ερωτήματα. Ειδικότερα δεν διευκρινίζεται ποιες θέσεις στον τομέα αυτό θα εκπροσωπούνται από κοινού. Ο αθλητισμός ως παραδοσιακός θεσμός που διαχρονικά συνδέεται με την ελληνική ταυτότητα και τον πολιτισμό δεν μπορεί να αποτελέσει εργαλείο πολιτικής διαπραγμάτευσης, ιδιαίτερα με χώρες που δεν σέβονται σταθερά τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Αναρωτιέμαστε πώς γίνεται να μιλάμε για φιλία και αλληλεγγύη μέσω των Ολυμπιακών ιδεωδών όταν η Τουρκία αρνείται την αναγνώριση της γενοκτονίας των Ποντίων και έχει ανοιχτά μέτωπα παραβίασης ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Γίνεται αναφορά στην καταπολέμηση της φαρμακοδιέγερσης, της βίας και της χειραγώγησης στον αθλητισμό. Είναι αλήθεια ότι η καταπολέμηση της φαρμακοδιέγερσης, της βίας στα γήπεδα, της στήριξης των γυναικών στον αθλητισμό και του εφαγωνίζεστε αντικατοπτρίζουν ιδανικά και στόχους του ελληνικού αθλητισμού. Όμως η Τουρκία είναι μια χώρα που πολιτικοποιεί αθλητικά γεγονότα ακόμα και μέσα στα γήπεδα. Ποιος μπορεί να μας εγγυηθεί ότι μια τέτοια χώρα αποτελεί αξιόπιστο συνομιλητή στο πεδίο της καταπολέμησης της χειραγώγησης? Προβλέπεται η ανταλλαγή προπονητών, αξιωματούχων και ειδικών του αθλητισμού. Είναι απαραίτητο να διασφαλιστεί πλήρης διαφάνεια, αυστηρός έλεγχος των συμμετοχών των φορέων και να μην επιτραπεί καμία μορφή διαπλοκής, προώθησης ξένων συμφερόντων υπό τον μανδύα των σεμιναρίων και των ανταλλαγών. Διότι με χώρες όπως η Τουρκία τέτοιες ανησυχίες δεν είναι απλώς θεωρητικές. Γίνεται λόγος για διμερείς και διεθνείς αγώνες που θα διεξάγονται σε Ελλάδα και Τουρκία. Μπορούμε άραγε να συμμετέχουμε σε αγώνες αδιακρίτως με χώρες που δεν σέβονται την ιστορία, τα σύμβολά μας ή τα σύνορά μας? Μήπως αντί να προάγεται η φιλία νομιμοποιούμε τα τετελεσμένα τους? Αναφέρεται επίσης η ανταλλαγή πολιτιστικού και αθλητικού υλικού. Ποιος αξιολογεί το περιεχόμενο των βιβλίων ή των ταινιών που θα ανταλλάσσονται? Πώς διασφαλίζεται ότι δεν θα προωθηθεί υλικό με ανθελληνικό ή παραποιημένο ιστορικό περιεχόμενο? Προβλέπεται η υποστήριξη εκπροσώπων των διεθνών ομοσπονδιών και είμαστε ξεκάθαροι. Καμία διαβούλευση δεν μπορεί να οδηγεί σε δεσμεύσεις χωρίς ρητή κρατική συνένεση και χωρίς διασφάλιση της εθνικής κυριαρχίας. Η φράση «τα μέρη ενθαρρύνουν τη συνεργασία και τις ανταλλαγές μεταξύ των αντίστοιχων εθνικών αθλητικών ομοσπονδιών και αθλητικών σωματείων τους» προκαλεί εύλογες ανησυχίες. Η έννοια της συνεργασίας είναι θεμιτή μόνο όταν εξυπηρετεί τα συμφέροντα του ελληνικού αθλητισμού. Η συμμετοχή των εθνικών αθλητικών ομοσπονδιών σε τέτοιες ανταλλαγές δεν μπορεί να είναι ελεύθερη και ανεξέλεγκτη χωρίς εθνική εποπτεία. Ας μην ξεχνάμε ότι εκτός όλων των άλλων πρόκειται για μια χώρα που δεν αναγνωρίζει ότι οι γενοκτονίες, η διωγμή και η εξόντωση χιλιάδων ανθρώπων στον Πόντο και τη Μικρά Ασία αποτελούν ιστορική πραγματικότητα. Προβλέπεται ιατρική κάλυψη υψηλών προδιαγραφών. Με ποια λογική προσφέρουμε τέτοιες υπηρεσίες σε τουρκικές αποστολές τη στιγμή που χιλιάδες συμπολίτες μας περιμένουν μήνες για βασικές εξετάσεις ή χειρουργία στο Εθνικό Σύστημα Υγείας? Και τέλος, τερματίζεται η ισχύς του προηγούμενου πρωτοκόλλου του 2013. Ρωτάμε ξεκάθαρα, με ποια ανταλλάγματα, με ποιες εγγυήσεις, με ποια ένδειξη καλής θέλησης από την άλλη πλευρά? Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εμείς στην Ελληνική Λύση πιστεύουμε ότι η διεθνή συνεργασία στον αθλητισμό έχει αξία μόνο όταν βασίζεται στον αμοιβαίο σεβασμό και στην ειλικρίνεια. Και στην περίπτωση της Τουρκίας, που προκαλεί καθημερινά με παραβιάσεις στην πατρίδα μας, καμία από αυτές τις προϋποθέσεις δεν πληρούνται. Σας ευχαριστώ.